ας ξεκινήσουμε να γνωρίσουμε ένα-ένα τα δελφίνια μας ξεχωριστά. Μαζί με τη Ρούλα έχουμε τη Χλόη. Η Χλόη είναι 7 χρονών, πρόσφατα έχει γίνει μητέρα. Είναι πολύ έξυπνη. Μαζί με τη Ζάρα έχουμε τον Ερμή. Ο Ερμής είναι ο αρχηγός της δικιάς μας ομάδας. Πολύ μεγάλος σε μέγεθος και σε δύναμη. Λίγο πιο κοντά έρχονται να σας χαιρετήσουν η Γκλώρια μαζί με τη Σβίλτε. Ενώ ο Άργας, ενώ η Γκλώρια μάλλον θα συστηθεί με ένα άλλο. Έτσι δεν είναι. Η Γκλώρια είναι γιαγιά, δεν είναι. Ας τους χαρίσουμε ένα χειροκρότημα, το οποίο φυσικά θα μας το αποδώσουν με το δικό τους φωνατικό τρόπο. Време така, че се гледа и спокойно, пък аз λίγο πιο κοντά σας, για να μάθουμε μερικά βασικά χαρακτηριστικά τους γνωρίσματα. Κοίτα τους βάζουμε στο πόδια. Τώρα θα τα δούμε από κοντά. Από εκεί. Όπως μπορείτε να δείτε είναι πολύ μεγάλα ζώα. Είναι θαλάσσια θηλαστικά, που σημαίνει ότι έχουν πνεύμονες, αναπνέουν οξυγόνο, έχουν ζεστό αίμα, για να είναι ένα μικρό κάθε φορά. Α, τι να τα φέρουν. Το έλεγα να φέρουν εδώ. Θα παρατηρήσετε ότι έχουν δύο πλευρικά φτερίγια, τα οποία τους βοηθούν να περιστρέφονται μέσα στο νερό. Ένα ραχαίο πτερίγιο, τα οποία θα βοηθάει να διατηρήσουν την ισορροπία τους. Και μια πολύ δυνατή ουρά. Εγώ καθόμουν. Παρακαλώ να κάθεστε κάτω για να μπορούμε να βλέπουμε και από πίσω σας. Ευχαριστώ. Τα δελφίνια ως θηλαστικά αναπνέουν οξυγόνο, αλλά δεν έχουν μύτη όπως εμείς. Αναπνέουν από μία οπή, το λεγόμενο φυσιτήρα, που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους, εκεί που σας δείτε τώρα οι εκπαιδευτές. Εάν κάνετε λίγο ησυχία, θα μπορέσετε να τα ακούσετε να εκπνέουν. Ναι, τα κολυμπήσεις. Τα δελφίνια επίσης είναι πολύ επικοινωνιακά ζώα. Επικοινωνούν μεταξύ τους με διάφορους ήχους, οι οποίοι προέρχονται από το φυσιτήρα. Παρόλο που θα βλέπετε και θα τα δείτε να ανοιγοκλίνουν το στόμα τους, θυμηθείτε ότι δεν έχουν φωνητικές κορδές όπως εμείς, αλλά όλοι οι ήχοι που παράγουν προέρχονται από το φυσιτήρα. Για να τα ακούσουμε. Ένα χειροκρότημα για το όμορφο τραγούδι του. Έχουν ένα πολύ δυνατό ρήφος, το οποίο θεωρητικά θα μπορούσε να σπάσει ακόμα και το καπούκι μιας θαλάσσιας χελώνας. Και επίσης είναι διάσημα για ένα σύστημα ηχοεντοπισμού που διαθέτουν, το οποίο βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους, εκεί που σας δείχνει τώρα οι εκπαιδευτές, και χάρη στο οποίο μπορούν να αναγνωρίσουν αντικείμενα που βρίσκονται κρυμμένα κάτω από την άμμο ή ακόμα και μέσα σε σκοτεινά νερά. Μέσα στο στόμα τους υπάρχουν από 70 έως 100 δόντια, τα οποία χρησιμοποιούν για να πιάνουν τα ψάρια. Και αυτά όμως επίσης τα θαλάσσια λιοντάρια δεν χάσουν την τροφή τους, να την κατεβάσουν ολόκληρη. Τρώνε διάφορα είδη ψαριών, ρέγγες, κουβιά, σαφρίδια και μερικές φορές μαλάκια όπως καλαμάρια. Ανάλογα με το μέγεθος και την ηλικία μπορούν να καταναλώσουν έως και 15 κιλά τροφής την ημέρα. Επίσης, ιδιαίτερος και χαρακτηριστικός είναι ο τρόπος με τον οποίο ξεκουράζεται ένα δελφίνι. Δεν
αισθάνονται όπως εμείς. Όπως τα βλέπετε τώρα, επιπλέον, ξεκουράζοντας το μισό ημισφαίριο του εγκεφάλου τους, έτσι ώστε το άλλο μισό να παραμένει σε εγρήγορση και οποιοδήποτε κίνδυνο πλησιάσει. Αυτός θα μπορούσε να ήταν η διέλευση ενός σκάφους ή ένας καρχαρίας και έτσι μπορούν να ειδοποιήσουν τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας τους. Να σας θυμίσουμε βέβαια ότι η μεγαλύτερη απειλή και κίνδυνος για τα ζώα αυτά στη φύση δεν είναι ούτε οι καρχαρίες ούτε τα σκάφη, είμαστε εμείς οι άνθρωποι με την μόλυνση του περιβάλλοντος. Εμείς αποτελούμε το μεγαλύτερο κίνδυνο για τη ζωή αυτών των πλασμάτων. Βασικό μας μέλημα είναι η φροντίδα και η υγεία των ζώων αυτών. Σε καθημερινή βάση μπορούμε και ελέγχουμε την υγεία και την εξωτερική εμφάνιση των ζώων μας. Με μια απλή κίνηση όπως σας δείχνουν τώρα οι εκπαιδευτές, έχουν μάθει να συνεργάζονται μαζί μας. Μπορούμε να πάρουμε δείγμα αίματος από την ουρά τους, από μια φλέπα που περνάει, μία φορά το μήνα προληπτικά. Ελέγχουμε την εξωτερική τους κατάσταση, πτερίγια, κοιλιά. Θα μπορούσαμε να πάρουμε ακόμα και δείγμα από το στομάχι τους. Θα έχουμε μάθει να ανεβαίνουν σε μια ηχητική ζυγαριά, έτσι ώστε να μπορούμε να ελέγχουμε το βάρος τους. Η τροφή τους περνάει από μικροβιολογικό έλεγχο και το νερό μας φυσικά φιλτράρεται από ένα μηχανοστάσιο το οποίο βρίσκεται στα αριστερά. Το βίντεο θέλω απλά. Είπαμε ότι τα δελφίνια έχουν μια πολύ δυνατή ουρά. Κάποιοι από εσάς έχετε την ευκαιρία να δοκιμάσετε και το νερό μας, το οποίο φυσικά είναι αλμυρό, το εμπλουτίζουμε με φυσικό αλάτι. Τα δελφίνια, σε αντίθεση με τα ψάρια, κουνούν την ουρά τους πάνω κάτω και όχι δεξιά-αριστερά. Χάρη στην πολύ δυνατή αυτή ουρά, μπορούν να καταδειχθούν σε πολλά μέτρα βάθος, να κολυμπήσουν με ταχύτητες που φτάνουν τα 45 χιλιόμετρα την ώρα. Θα δείτε κάποια δελφίνια να περνάνε με μεγάλη ταχύτητα από μπροστά σας. Και επίσης μπορούν να κάνουν άλματα μέχρι και 5 μέτρα έξω από την επιφάνεια του νερού. Πέρι στο σύστημα υποειδοποιητικούς. Θα μπορούσαμε να εντοπίσουμε τα δαχτυλίδια που μόλις πετάξαν οι εκπαιδευτές, ακόμα και αν τους είχαμε κλείσει τα μάτια. Τα δελφίνια είναι πολύ ευέλικτα ζώα και έχουν τρομερό έλεγχο του σώματός τους, όχι μόνο μέσα στο νερό, αλλά και έξω από αυτό. Ο ένας έχει 3 και Δείτε με πόσο μεγάλη ακρίβεια η Χλόη μπορεί να πηδήξει μέσα και έξω από το σαφράνι. Η σχέση που αναπτύσσουν οι εκπαιδευτές με τα δελφίνια είναι μια σχέση εμπιστοσύνης και αγάπης. Χτίζεται σε καθημερινή βάση και απόδειξη ο Ίγνας μαζί με τη Γλώρια, ένα δελφίνι 250 κιλών πάνω από το κεφάλι του και δεν υπάρχει κανένα άγχος. Ευχαριστούμε πολύ τον Ίγνα και τη Γλώρια.
Άλλο πράγμα. Και μία μεγάλη αγκαλιά. Μάτσικα. 300 κιλογράμμ. Άμα δεν βάζει βάλει άμα σκάρβε, το χίλιο όταν χαράντας κάτι ογκορέσει. Κυρίες και κύριοι, ετοιμάστε τις κάμερές σας, γιατί από μπροστά σας θα περάσουν τα δελφίνια μας σε μία σειρά από άλματα. Απίστευτο. Ας τους χαρίσουμε ένα τελευταίο χειροκρότημα. Ήρθε η ώρα να μας αποχαιρετήσουν. Κυρίες και κύριοι, ο Ερμής, η Χλόη, ο Άργας, η Σμίλτε, η Γλώρια και οι εκπαιδευτές τους, η Σάρα, η Ρούλα και ο Ίνας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Ελπίζουμε ότι τώρα που τα γνωρίζετε και μάθετε κάποια πράγματα για αυτά, να κάνετε όλη μια προσπάθεια να προστατεύσουμε το φυσικό τους περιβάλλον.